Το βιβλίο του Άδειον Ηφικό παρουσίασε ο Αργύρης Ντινόπουλος, συγγραφέας και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, παρουσία δημοσιογράφων και πολιτικών εκπροσώπων. Το βιβλίο του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Αργύρη Ντινόπουλου, το Άδειον Ηφικό, παρουσιάστηκε από τις εκδόσεις Καστανιώτη. Πρόκειται για ιστορικό μυθιστόρημα που αναφέρεται σε έναν απόκριφο έρωτα του Ελευθέριου Βενιζέλου. Παραμονές του Πάσχα, η ηρωίδα, γιατί αυτή είναι η ηρωίδα η πραγματική, η προσωπικότητα του Βενιζέλου περνάει σε άλλη διάσταση μες στο βιβλίο του Αργύρη, έφευγε από την Κρήτη και ερχόταν στην Αθήνα, κουβαλώντας έναν ηφικό, αυτό το άδειο ηφικό που έμεινε στο τέλος, με τη σκέψη ότι θα συναντούσε τον Ελευθέριο Βενιζέλο σε ένα ραντεβού που είχε κλειστεί στην Εύβοια για να ορίσουν την ημερομηνία του γάμου τους. Ένας έρωτας που διήρκησε για 3 ολόκληρες δεκαετίες, τις πρώτες του περασμένου αιώνα και τις πλέον ταραγμένες της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Για το βιβλίο μίλησαν ο Προκόπης Παυλόπουλος, ο γνωστός σκηνοθέτης Κώστας Κουτσομίτης, αλλά και η παλιά συνάδελφος του Αργύρη Ντινόπουλου στο πολεμικό ρεπορτάζ Μαρία Καρχιλάκη. Ως κριτικιά, ότι εμείς οι κριτικοί της γενιάς μου και οι λίγο μεγαλύτεροι, μεγαλώσαμε με τούτον εδώ τον ασπρόμαυρο Βενιζέλο στον τοίχο. Αν δεν τον είχε το σπίτι του παππού και της γιαγιάς, θα τον είχε το σπίτι του θείου και της θείας. Γιατί ξέρετε, σε μια οικογένεια ο ένας ήταν βενιζελικός, ο άλλος ήταν με τους άλλους. Πάντως τον Βενιζέλο τον είχαμε. Τον αγάπησε, αλλά και τον σεβάστηκε. Και όταν κατάλαβε ότι τον ηφικό που είχε ράψει θα μείνει για πάντα άδειο, τότε είπε αυτό που είπες, Υπουργέ μου, ότι εμένα γάμο μου έταξε όχι ο Βενιζέλος πρωθυπουργός, αλλά ο Βενιζέλος δικηγόρος. Στην εκδήλωση παραβρέθηκαν ο πρόεδρος της Βουλής Βαγγέλης Μημαράκης, ο πρώην πρόεδρος της Βουλής Δημήτρης Χιούφας, βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας καθώς και πολιτικά στελέχη από πολλά κόμματα.